τσιορταφορισμένον ήσαν τα είπαντε μορφός το τσιορταφορισμένον απεσίδησαν και σωρμά πάντα καπάτε. Στο πλαίσιο των καταγραφών μας, Κώστα και Γιώργο και Κώστα, είπαμε ότι καταθέτουμε για κάποια στοιχεία, έτσι δεν είναι, για κάποιους σκοπούς που ξέρουμε. Τώρα ακούσαμε κάποιους σκοπούς, γράψαμε 3-4 σκοπούς. Αν ξέρουμε κάτι λογογραφικό ιστορικό πίσω από τους σκοπούς αυτούς, ας το καταθέσουμε. Να καταθέσουμε την εμπειρία μας. Αυτό, αφού ξέρουμε εμείς έτσι. Αυτούς τους σκοπούς τώρα που παίξαμε, τη σειρά του σκοπού που παίξαμε, εγώ άκουσα από την πλευρά της μουσικής που άκουσα από το Γόγο. Ωραία. Αυτά τα τραγούδια που ακούσαμε. Το ίδιο. Τους στίχους τώρα, τους στίχους είναι και στίχοι που ήταν παλιά, που ακούγαμε από τους παλιούς. Τώρα τελευταία παραδείγματος χάρη είπαμε στίχους που τραγουδούσε ο Χρήστος Χρυσάδοπουλος. Στο τελευταίο κομμάτι που κάναμε. Έτσι. Τραγουδούσε ο Χρυσάδοπουλος. Έτσι γενικά δεν είναι. Εγώ αυτούς τους σκοπούς, δηλαδή στο χωριό μας, ας πούμε, και στα τέτοια, δεν τους άκουγα από τους παλιούς. Τα άκουσα από τις καταγραφές που άκουσα από τον. Περισσότερο από τον Γόγο, έτσι. Περισσότερο από τον Γόγο. Ωραία. Πάμε για παρακάτω. Κώστα, θα πεις κάτι εσύ? Όχι. Καλύφθηκα. Τέλεια. Πάμε παρακάτω. Δεν το να λέμε ότι τα ξέραμε από πριν, από εκεί έξερα. Λέμε αυτό που ζήσαμε εμείς. Δεν μπορούμε να πούμε κάτι άλλο. Ακριβώς. Τώρα και εγώ και κάτι που να ακούσαμε, εγώ δεν θέλω να το πούμε, γιατί μπορεί να μην είναι, γιατί το ακούσαμε. Κάποιος μπορεί να το μετέφερε σε εμάς. Εγώ λέω ότι είδα και ότι άκουσα με τα αυτιά μου. Ναι. Τώρα, και αν με είπε κάποιος παππούς, εννοείται θα το πω. Έτσι. Τώρα. Η αλήθεια είναι ότι από τις εκατοντάδες ηχογραφίες που έχουμε από το Γόγο, έτσι δεν είναι, τα εκατοντάδες, να μην πούμε χιλιάδες τώρα, μουχαπέτια τα οποία είχε κάνει, έχει καταθέσει ο άνθρωπος εκατοντάδων αντίστοιχα. Επομένως είναι μια ανεξάντλητη πηγή, ας πούμε. Γιατί το περισσότερο υλικό που υπάρχει από το Γόγο είναι από ερασιτεχνικές κασέτες. Δεν είναι από δισκογραφία. Έτσι. Επομένως αυτό είναι μια πηγή να αντιλήσουμε στη δίστοιχα. Είναι Φίκο, είναι πόσοι άλλοι μαζί. Γιουφαμάν, Φίκος, άλλοι λέγε πόσοι. Φρεμίδης, από εδώ ο Τσακαλίδης, ο Μήνος, Τάκης Σαχινίδης. Δηλαδή γύρω-γύρω από το Γόγο, μια ολόκληρη. Και αυτοί λέγαν τα δικά τους. Λέγαν τα δικά τους και ο Γόγος, επειδή ο Γόγος ήταν, ας πούμε, με την έννοια ότι έπαιζε, μπορούσε να αποδώσει τα πάντα. Και από το Καρσλίδικα που ήρθανε και είπανε και κάποια τα οποία ήταν και. Είχε κάποιοι σκοποί, όπως θα έλεγε αυτός ο πραγματευτής που λέγανε. Πώς το λένε ο πραγματευτής? Κωνσταντινίδης. Κάποια ρωσο τέτοια. Ναι, που ρωσοφέρνουν. Που ρωσοφέρνανε. Ναι. Λες τον Κωστή και τον Κωνσταντινίδη. Όχι. Που έλεγε το τέτοιο, ρε. Έλεγε όμως αυτό. Αυτά επειδή ο Κόκκος μπορούσε να τα παίξει. Έτσι. Ήεβε με όλους ήεβε. Ναι, οπότε. Ωραία. Από εκεί ακούσαμε τα περισσότερα. Να πούμε την αλήθεια, τι να πούμε. Είχαμε την τύχη ότι είχαμε και από τον Ευσταθιάδη, έτσι. Άλλος πλούτος. Αυτός τώρα είχε. Απλώς αυτά εδώ τώρα που θα καταγράψουμε όλα είναι με το δικό μας κριτήριο παραδοσιακά. Για πιο παραπίσω, δεν ξέρουμε πόσο παραπίσω πάνε δηλαδή όλες οι μελωδίες. Με το δικό μας κριτήριο την παραδοσιακά, γιατί είναι στους δρόμους, ας πούμε, δεν θα γράψουμε αυτό το που είπε το παρά. Ναι. Εντάξει, ήταν εκείνο που μπορεί να το παίξαν κιόλα και σε θεατρικό, από το θυμάμαι, σε θεατρικό έργο. Εννοείται το είχαν κάνει. Όπως και το Εμελέγνου Παπαδόπουλο. Αυτά που τα βαφτίζουμε έτσι και ευρωπαϊκά λίγο, ρωσικά αλλά και ευρωπαϊκά. Τώρα να πούμε αυτό που λέει ο Κώστας, έχει δίκιο, δηλαδή πιο πολύ τη δικιά μας αισθητική καταθέτουμε, ας πούμε. Δηλαδή δεν είμαστε κι εμείς τώρα, δεν είμαστε, ούτε εγώ είμαι κάποιος ξέρεις που λες για πες εκείνο ή πες εκείνο. Εγώ μπορώ να τραγουδήσω αυτά που με αγγίζουν και αυτά που είναι κοντά στα δικά μου, πώς το λένε. Τις δυνατότητες. Πιστεύω και ο Κώστας δεν είναι ο Λιράρης που ξέρεις τι να το βάλεις στην παρτιτούρα να παίξει τώρα και το όποιο τέτοιο δεν. Δηλαδή από την αισθητική μας. Και γι' αυτό και πιστεύω και υπάρχει και αυτή η συμπόρευση και με τον Αχιλλέα, ας πούμε, και αυτά, ότι ήταν μια κοινή αισθητική γύρω, όχι μόνο από τη μουσική. Ναι. Γενικά. Ναι. Η στάση μας απέναντι σε αυτό που λέμε ποντιακή παράδοση. Ίσως και ζωή. Όχι μόνο παράδοση. Ναι. Ωραία.
Όλα δεκτά. Τα σπάζουμε και συνεχίζουμε. Πάμε. Πάμε σε ένα τικ πάλι. Θα το παίξουμε λίγο πιο αργά, μεταξύ ενδιάμεσο, δηλαδή σε ρυθμό επιτραπέζιου και τικ, γιατί και τα επιτραπέζια τικ είναι στην ουσία. Σωστά. Και είναι, συγκαταλέγεται στη Σάντα. Να μην τους φάμε τα δικαιώματα των Σαντέρων. Είναι σαντέτικος σκοπός κατά βάση. Τώρα προφανώς το παίζαν και άλλοι. Και άλλες περιοχές. Ωραία. Να το ακούσουμε λοιπόν. Οι δύο στροφές που έκανε και η αλλαγή στο τέλος θυμίζουν επιτραπέζιο. Επιτραπέζιο άλλο σαντέτικο. Τελευταία δηλαδή το είχαμε ακούσει και έτσι. Η τελευταία στροφή που είπε είναι όπως το ακούσαμε από τον Γόγο, Εφρεμίδη κτλ. Ναι. Και εμείς παρασυρώμαστε από την... Ζούμε το τώρα. Ακριβώς. Τώρα έτσι ήρθε. Ναι. Έτσι ήρθε. Πολύ όμορφα. Καταγράφηκε η στιγμή. Ναι. Αυθορμητισμός. Σύντησαν και σωμάν πάντα καπατεμένων, πάντα καπατεμένων, μελά, μελά.